Αδελφοί και αδελφές εν Χριστώ, στην ιερή πόλη της Ιερουσαλήμ, που βρίσκεται ανάμεσα σε αρχαία τείχη και ιερούς τόπους, μία βαθιά ανησυχία απλώθηκε ξαφνικά στους δρόμους της Ιερουσαλήμ μία μοιραία νύχτα πριν μερικά χρόνια, στις 3 τα ξημερώματα. Όταν το σκοτάδι σκέπασε τη γη, εκτυλίχθηκαν εξαιρετικά γεγονότα που αναστάτωσαν τα θεμέλια της πόλης, η οποία είναι το λίκνο των ιστοριών της πίστης. Ψίθυροι άρχισαν να κυκλοφορούν μεταξύ των κατοίκων, αφηγούμενοι ένα ουράνιο θέαμα που είχε συμβεί. Λέγεται ότι ένα λαμπρό φως είχε φωτίσει τον ουρανό, ρίχνοντας μια λαμπερή λάμψη στην πόλη, σαν οι ίδιοι οι ουρανοί να έλεγαν μια θεϊκή διακήρυξη. Το λαμπερό φως προερχόταν από την εκκλησία του Παναγίου Τάφου, το αγιασμένο ιερό που αποτελεί μαρτυρία για την Ανάσταση του Χριστού. Η είδηση διαδόθηκε γρήγορα, φτάνοντας στα αυτιά κληρικών, μοναχών και πιστών προσκυνητών που συγκεντρώθηκαν βιαστικά στις πόρτες της εκκλησίας. Με τρόμο και δέος μπήκαν στον ιερό χώρο, με τις καρδιές τους γεμάτες προσμονή και ευλάβεια. Αυτό που αντίκρισαν μέσα ήταν ένα θέαμα που αψηφούσε τη γήινη εξήγηση. Εκεί, μπροστά στα μάτια τους, μια εικόνα της Παναγίας, γνωστή για τις θαυματουργές θεραπευτικές της δυνάμεις, απέπνεε μια απαλή αιθέρια λάμψη. Δάκρυα ευωδιακού μύρου έτρεχαν από την εικόνα, αλήφοντας τον αέρα με μια μυρωδιά αγιότητας. Οι πιστοί γονάτισαν σε θερμή προσευχή, βλέποντας μια γεύση της Θείας Χάρης που υπερβαίνει το γήινο βασίλειο. Η είδηση αυτής της ιερής εκδήλωσης διαδόθηκε σαν πυρκαγιά σε όλη την πόλη, προσελκύοντας ανθρώπους από όλα τα κοινωνικά στρώματα. Οι ανήσυχοι δρόμοι της Ιερουσαλήμ έγιναν τόπος προσκυνήματος, καθώς τα πλήθη αναζητούσαν παρηγοριά, θεραπεία και πνευματική ανανέωση. Οι πιστοί, με δάκρυα να τρέχουν στα πρόσωπά τους, προσέφεραν ειλικρινείς προσευχές και οικεσίες, ζητώντας τη μεσολάβηση της ουράνιας μητέρας. Τις ημέρες που ακολούθησαν, η πόλη της Ιερουσαλήμ βούιζε από μια ανανεωμένη αίσθηση αφοσίωσης. Οι προσκυνητές συνέρεαν στις εκκλησίες, αναζητώντας παρηγοριά και θεία παρέμβαση. Οι ανήσυχες καρδιές βρήκαν γαλήνη και οι φορτισμένες ψυχές ανακάλυψαν την ελπίδα. Η πόλη, που άλλαξε για πάντα από τη μυστηριακή συνάντηση, έγινε φάρος πίστης, υπενθυμίζοντας σε όλους όσοι κατοικούσαν εντός των τυχών της τη δύναμη και τη συμπόνια του Θεού. Καθώς ο ήλιος ανέτειλε πάνω από την αρχαία πόλη της Ιερουσαλήμ, οι δρόμοι της δεν ήταν πλέον ανήσυχοι, αλλά γεμάτοι με μια βαθιά αίσθηση δέους και θαυμασμού. Αυτό που έγινε στις 3 τα ξημερώματα είχε αφήσει ανεξίτηλο σημάδι στις καρδιές όσων είχαν γίνει μάρτυρες της θεϊκής εκδήλωσης. Η Ιερουσαλήμ, μια πόλη που είχε δει αμέτρητα θαύματα, είχε γίνει για άλλη μια φορά μια απόδειξη της διαρκούς δύναμης της πίστης και της απεριόριστης αγάπης του ουράνιου Πατέρα. Αμήν.